you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Απαραίτητη η γονική συνένεση. Πουλί μου, χάλια μαύρα είσαι. Φωνάζει ρε μεγάλο, λίγο ήρεμα. Ναι, το βλέπω. Ποιος? Αρχιμίδης! Κατακουζινός! Βρε Κώστα, επιστήμον είμαι κι εγώ. Τι κάνετε, πώς είστε, τι έγινε? Χριστάκη μου, καλά είσαι? Καλά. Μια χαρά μου, πώς είναι. Κοίτα, ευδιάθετος. Έγραφα κι εγώ μάθημα, τι να κάνω. Τι έπαθες εσύ, χάλια σε βλέπω. Χάλια, σταθιδιασμένος είναι. Έτσι, ρητιδιασμένος, πω, ξυπνά λίγο μωρέ, έτσι. Χαρούμενος πρέπει να είσαι δηλαδή, δεν γίνεται. Χάλια μαύρα είναι αυτά που έχεις. Φίλε, είμαι πολύ κουρασμένος. Τι κουρασμένο, γιατί? Έχουν αδειάσει οι μπαταρίες μου τελείως. Σε βλέπω, τι... Φαντάσου σήμερα είπαμε τώρα πριν λίγο με τον Ζαμπά. Ναι. Θα τρέξεις εσύ την εκπομπή ρε φίλε. Εγώ? Ναι. Τι λες ρε, σε καλά, χάλια είμαι εγώ, δεν βλέπεις. Χάλια μαθητικό. Εδώ έχω κινήσει τα μάτια μου, δεν μπορώ να κουνηθώ. Αυτός δεν πήγε χάλια είμαι, δεν μπορώ να κουνηθώ εγώ τώρα. Τι μου λες τώρα? Δεν μου λέτε, με δυο ψόφιους θα κάνω την εκπομπή. Τι έγινε, εσύ που ήσουν χθες, που γυρνοβόλαγες? Κοίτα ρε. Κάτσε να τα πούμε ρε. Τι θα τα πούμε βρε, κατέβα στα πόδια ρε. Για πες. Ρε που έχω μπλέξει. Κλείστο λίγο, δεν έχω μπλέξει. Τι έγινε, εσύ που ήσουν χθες, που εξαφανίστηκες? Στο σπίτι μου ρε, πού να είμαι ρε, αφού ξέρεις εγώ δεν βγαίνω. Τι δεν βγαίνεις ρε, αφού σε ήταν κάτι γνωστή έξω? Μέχρι αργά δουλειά στον υπολογιστή. Τι πάει να πει δουλειά, σκληρή δουλειά. Μου φάγα τα μάτια μου στην οθόνη ρε, δουλειά σου. Σίγουρα ήσουν ένα σπίτι. Ρε φίλε ναι ρε, νομίζω δεν θέλω να βγω να διασκεδάσω ρε φίλε, να σου λέω χάλια πτώμα, μέχρι 5 ώρα δουλειά. Έλα, τόσο φορέ. Πολλή δουλειά τρώει τον αφέντη ρε φίλε, να τσιτήσει την στο στόμα μου. Δεν σε βλέπω. Τους μπεκρίδες κι αν δικάσουνε, άδικα θα με κρεμάσουνε. Ο πατάς του νερό. Ναι. Σαν έτσι Μάλιστα. νερό είναι καλούστη. Ξεραίλα ρε, πω. Σαχάρα είναι ρε. Και εγώ το έλαβα μέσα. Σαχάρα είναι ρε φίλε. Τη δουλειά έτσι. Ναι, πάντα. Δεν μου λες, αν ρίξω ένα σπίρτο μέσα σου θα κάνεις μπαμ ή όχι? Άστα αδερφέ, σήμερα πρέπει να κουβαλείς την εκπομπή ρε φίλε. Πραγματικά δεν μπορώ ρε. Είσαι τρελός ρε, διάβαζα μέχρι αργά ρε. Έγραφα κιόλας σήμερα. Σόπα ρε. Ναι. Φαντάζομαι για να διάβαζες όλο το βράδυ, κάπως καλά πήγε. Εντάξει, έγραψα σχετικά καλά. Δηλαδή, εγώ έγραψα περίπου τα μισά θέματα. Δηλαδή, εγώ έγραψα κάτι λιγότερο από τα μισά θέματα. Δηλαδή. Πάω να διαβάσω τώρα. Αρχικά σου έχω πει, κατέβα στα πόδια από το τραπέζι. Να σε κόψει το κεφάλι. Αδερφάκι μου, γιατί ρε. Γιατί ενοχλάμε. Άιντε, κάντε λίγο εκπομπή. Πάλι κουβά πήγατε. Πάλι κουβά ρε. Εντάξει μωρέ τώρα. Τι ξάπτεται αυτός έτσι. Κατάλαβα τώρα γιατί η ζωή δεν Έχουμε φάει ήδη τόση ώρα και ακόμα δεν έχει προσθέσει τίποτα. Όλα μόνο θα τα κάνω εδώ μέσα να το βρίσκω. Αυτό τα είχα ξεχάσει. Α, ναι, και αυτά. Δεν είχαμε καιρό. Τι θέλεις? Νομίζω. Τόσο που πάτε τώρα τελευταία. Παραγωγή, φέρνα. Βασίλη, φέρνε. Το λάθος είστε. Βάλτε εδώ πιο καλά, να φαίνεται κιόλας. Έχεις δίκιο, σωστά. Αχ, μόνος μα την κάνω την εκπομπή. Σοβαρή εκπομπή και χτυπάνε τηλέφωνα ρε μαλακά, δεν είναι στο μούτ ρε μαλακά. Όποιος είναι επαγγελματίας βάζει τη δόνηση ρε φίλα, είναι δυνατόν. Αχ ρε, μόνος μου θα την κάνω τη ρημάδα. Καλά τι πάθατε σήμερα, θα μου σπάσετε τα νεύρα. Κατεβαίνω!
Τουλάχιστον έχετε ετοιμάσει κάτι, έχετε δει τίποτα. Έχετε γνώμη, ρε παιδί μου, κάτι. Παναγία μου. Τι γίνεται ρε φίλε εδώ, τι τέλει πάλι. Αντιεπαγγελματίες. Να μην είπες στο αθόρυβο. Ποιος είπε τι πειράζει κάτι για το θόρυβο ρε φίλε, εντάξει, άνθρωποι είμαστε. 2 seconds earlier. Σοβαρή εκπομπή και χτυπάνε τηλέφωνα ρε μαλακα, ναι, στο μιούτ ρε μαλακα. Εκπομπή είναι τώρα, Λοιπόν, δεν έχω έμπνευση. Το έχω καταλάβει αυτό. Δεν έχω έμπνευση. Ξανατό έχω καταλάβει αυτό. Δεν έχω έμπνευση. Τέλος πάντων όμως. Εσύ, μήπως δεν έχεις έμπνευση. Γιατί να μην έχω έμπνευση. Θα το πάρω κατηφόρα και ό,τι κάτσε. Και δεν κατάλαβες. Από 2 δελτία. 2 δελτία. Βέβαια. Για να Σε ζωή σου πάει κουβά το ένα. να πάει κουβά και το άλλο. Προφανώς. Λοιπόν, έχουμε ένα τύπου βάζει στο καλό σου το budget, σπρώχνεις δηλαδή το μεροκάματο εκεί, να βγεις το Σάββατο. Πώς βγαίνει η νεολαία, το δεν ξέρω. Να το εξόδους και αυτά. Ναι, μόνο εσύ που να ξέρεις τώρα. Και έχω και ένα δεύτερο backup που λέμε, το οποίο παίζει μια τυρόπιτα, βγάζει ένα φούρνο. Άντε. Παρτιζάν Μπάγερ. Όπα. Ποια Μπάγερ? Πώς τη στραγγάλιξε έτσι ο Ολυμπιακός? Έπαιξε καλά. Μιλάμε για ξύλο έτσι. Έπαιξε καλά. Ξύλο! Ήταν τα κυβωτό το παιχνίδι. Δαγκάνες, δεν έχει τέτοια. Ναι. Κάτι χάριση και κάτι όψη, κάτι περίεργο. Πάνε αυτοί. Το έργο τέλειωσε για την Μπάγερ. Παρτιζάν, Ναι. ο Μπράντοβιτς. Με ένα 30, τι ένα 30, τι να παίξουμε. Μα 30. Είμαστε κλεισμένοι, είμαστε να δώσουμε ένα 30. Ένα 45 θα πάει με μια 3,5. Χαλάρο, μ' αρέσει. Safe πράγματα. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Ποιος θα περάσει από εκεί μέσα? Περάσει Μπάγερ από εκεί μέσα. Κλείσει. Σε παρακαλώ. Βαλένθια Ολυμπιακός. Αυτό που περιμένουν όλοι να ακούσουν. Δεν είναι αυτό γιατί θα δώσει και Παναθηναϊκό. Αλλά Ναι. Βαλένθια Ολυμπιακός. Ναι. Το μάτι χρονιάζει με τον Ολυμπιακό. Είπε, εντάξει. Σήμερα πρέπει να πάρει το πίσω ο Ολυμπιακός. Θα το πάρει. Πληροφόρο. Είναι 95 το διπλό. Είναι 95. Στην αρμάδα του Μπαρτζόκα είναι 95 το διπλό. Ρε στοίχημα. Ρε στοίχημα. Ρε στοίχημα. Ο Ολυμπιακός συν 4,5 μέσα στη Βαλένθια. Ναι. Διπλάκι. Ναι, μα ρε φίλε, θα το πάρει. Ναι, με ξύλο, με υδρό θα το πάρει, γιατί όχι. Πιστεύω και εγώ. Επιστρέφει και ο Φαλ. Επιστρέφει και πάλι. Δεν έχουν πεντάρι αυτοί. Εντάξει, ο Τα Φάλ. πεντάρια τους είναι το πρωί, δουλεύουν μαλάκα. Θα είναι κουρασμένος ακόμα ο Φάλ. Το βράδυ πάνε στον αγώνα, καμία σχέση. Ναι. Και κλείνω 30. Συγγνώμη φίλοι μου Παναθηναϊκοί. Όπα. Ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη. Αλλά μοιράστε κόλλημα. Δηλαδή. Μοιράστε κόλλημα. Μοιράστε κόλλημα. Στολίστε την. Κάτσε ρε φίλε, από τον Άρη έχασε ο Παναθηναϊκός, δεν θα βγάλει αυτή. Φέρτε τα φτιάρια στο ΆΚΑ την Παρασκευή. Μεγάλες δηλώσεις κάνει σήμερα. Παναθηναϊκός Φενέρ Μπαχτσέ. Διπλό. Ναι. Και συν 7,5 πόντους στη Φενέρ. Συν 7,5. Συνεπώς τι γίνεται? Χάνει η Φενέρ 6 πόντους. Ναι. Χαίρονται οι Παναθηναϊκοί, δεν με ζαλίζουν. Πάμε και ταμείο και όλα μια χαρά. Και η πίτα ολόκληρη και ο σκύλος χορτάτος. 3,5 από δοσούλα. Ναι. Τράπεζα, τσεπούλα. Όπως την άλλη φορά. Ξυπονοείται. Αν θες όμως τώρα να μην παίξεις budget, ρε φίλε, δεν σου έχει μείνει μία ρε μαλάκα. Έφυγα, πληρώνεις εκεί πράσινα τιμολόγια, ρεύματα, κόκκινα. Κατάλαβα. Και έχεις να παίξεις 2 ευρώ μια τυρόπιτα, ρε φίλε. Ναι. Που πάει και αυτό στο Θεό έχει πάει. Άκου 30. Εφές Μακάμπι Τελαβίβ το διπλό 2,5. Ρε! Πού πας? Τι 2,5 ρε! Να ρε, να. 2,5 τη Μακάμπι. Πάτε καλά. Εφές. Μακάμπι Τελαβίβ διπλό 2,5. Ναι. Λίγο σκρολάρω και βλέπω Ολύμπια Μιλάνο Ρεάλ. Ναι. Η Ρεάλ κάνει συντήρηση τώρα. Ναι. Ξεκούραση. Όσα φάμε και όσα βάλουμε. Η Ολύμπια τα κάνει κάτι τέτοια τρελά. Πιστεύεις χάσω? Άσο 2,70. 6,80 πάει η απόδοση. Και κλείνουμε με ξερό διπλό της Φενέρ, μόνο και μόνο λόγω απόδοσης. Ναι. Αν και πιστεύω ότι θα κερδίσει Παναθηναϊκός. Απόδοση 18 φίλε. Ρίστου μια μούτσα γιατί εγώ δεν φτάνω από εδώ. Καταρχάς πριν ξεκινήσω. Δεν είναι Καταρχάς καταρχάς. ή καταρχήν?
Δεν άκουσα, συγγνώμη. Δεν είναι αυτός που βάζει στο βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα. Πιάνεις διπλό ημίχρονο, διπλό εντατικό. 1,88 απόδοση. Πιάνεις τον goal της Arsenal με τη Liverpool. 1,60 και χάνεις φίλες και φίλοι το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Το χείμενο έχει τελικό. Δεν γίνεται. Καλά να πάθεις. Αυτά τα δηλαδή έχουμε χάσει 2 δελτία από ένα χ ημίχρονο έχει τελικό. Πολύ καλά που έπαθες. Που παίζεις πισωγλέντικα δελτία χ ημίχρονο, χ τελικό. Over μισή πάσα. Over 1,5 πλάγιο. Over ένα σφύριγμα. Over μισό φτέρνισμα. Είναι 2 ντέρμπι. Άσε ρε μαλάκα, παίξε ένα δικό δελτίο εκεί πέρα. Λοιπόν, θέλω σήμερα πάμε το ταμείο. Σήμερα το δελτίο ταμείου, τελείωσε. Κάτσε να το βγάλω γιατί... Έτσι, για να το... Σήμερα είναι δελτίο ταμείου. Λοιπόν, Ολυμπιακός Όφη. Άσο και over 1,5. Κατρακύλα με τον Παναθηναϊκό. Άνθρωπε μου θα με πλήξεις. Άσο και over 1,5 το σκεφτώ στο Άσο και over 1,5 στο 1,40. Δεν με νοιάζει, το γολυφικά πάμε σήμερα. Λοιπόν, έχασε κατρακύλες τώρα από τον Παναθηναϊκό και ιστορίες και λοιπά. Έφαγε 2 μπαλάκια. Πρέπει να βγάλει αντίδραση οπωσδήποτε. Καρβαλιά τον βλέπω να μας κουνάει μαντήλι. Δεν γίνεται τώρα να πας με τον Όφη και να μην βάλεις 2 μπαλάκια. Άστο, καλύτερα κλείστο για μαγαζί μετά. Μόνο και μόνο για το βόητρο και για το κόβητρο. Δεν βγάζει Αγίου Βαλεντίνου Καρβαλιά, να ξέρεις. Αποκλείεται. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ντέρμπι Ισπανίας τώρα. Ρεάλ Μαδρίτης Χιρόνα. Δύσκολο. Δύσκολο, αλλά Ρεάλ Μαδρίτης φίλε ίσον Βασίλισσα. Εγώ αυτό ξέρω. Οι Βασιλιάδες δεν χάνουν τον χρόνο. Οι Βασιλιάδες για το σκάκι ρε μαλάκα, δεν για το ποδόσφαιρο. Άσε με σε παρακαλώ. Ρεάλ Μαδρίτης Χιρόνα, άσος στο 1,45 απόδοση. Πιστεύω η Χιρόνα ήρθε από 0-0. Όπου τους τέλειωσε στους ήρθε από ισοπαλία. Η Ρεάλ το ίδιο από ισοπαλία προήλθε. Πιστεύω ότι θα βγάλει αντίδραση η Ρεάλ. Τώρα τι θα γίνει, θα σου στέλνουν μηνύματα την ώρα που κάνω ανάλυση. Πάμε τώρα στα Γιάννενα. Λοιπόν, πας Γιάννενα Άρες. Διπλό. 1,83. Άρης είναι πίσω από τον Ολυμπιακό. Είναι σχετικά μία ζέστη, μία κρύο. Πας Γιάννενα είναι τελευταίος. Δεν έρχεται από 2 συνεχόμενες ισοπαλίες. Μία με την νίκη Βόλου στο κύπελλο και μία με τον Πανσεραϊκό στους Σέρες. Πιστεύω ότι ένα διπλό αντρικό αλήθειας θα το κάνει. Πήρε και το διπλό τώρα στο μπάσκετ, θα το πάρει και στο ποδόσφαιρο. Αντρικό είναι το διπλό στα Γιάννενα. Ναι, και το δίνει 1,83 φίλε. Έχει και κάποιες μικρές απουσίες, δεν πάμε τώρα. Ποιος λείπει? Λείπουνε τώρα. Λείπουνε τώρα, δεν είναι σχέση. Λείπουνε ρε φίλε. Λείπουνε, δεν είναι εδώ, άμα ήταν θα τους έπαιρνες. Λοιπόν, συνολική απόδοση του δελτίου του αγαπημένου μας είναι στο 3,70. Πολύ ξεδεύτηκες. Και φύγαξε περισσότερο το δικό μου. Πάντα είναι περισσότερο το δικό σου. Μπας και μου σταυρώσετε κανένα στοίχημα γιατί δεν σας βλέπω. Τι έχεις φτιάξει σήμερα, για να δούμε. Κάτσε να σε Έχεις ξεκινήσει διατροφή? τι δεν με βλέπεις τώρα που έχω γίνει... Αυτό τώρα είναι. Κάτσε καλά. Fit. Για όλο μίξτε. Για να δούμε το τι γίνεται. Τσαχπίνι κομμάτι. Seni gidi fındık kıran, yılanı derinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Θα πυρονάκι σου φέρει σήμερα. Πάλι για μαλακία είναι ωραίο. Κάνε πρώτος να έρθει. Να ξεράσω. Αυτό το μπιφτέκι είναι αυτό. Γιατί είναι έτσι? Τι έπαθε. Τι το βρήκε. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα, φαίνεται ότι έχει περάσει δύσκολα στη ζωή. Το άλλο που ξέρω. Δεν το ρίζει, Α, μπορεί να φύγει και όλο το τάπερ. Κάτσε να δούμε. Αφού ζεστό το βάλαμε βλάκα, εσύ τι περίμενες. Δες εδώ, είναι κολλητοί όλοι, κοίτα κανείς δεν φεύγει, όλοι παρέα κάνουν. Είναι αυτό ρύζι ρε μαλάκα, είσαι τρελός. Τι είναι, μανιτάρι, Ας το κρατήσω. Τώρα θα μαζεύουμε ρύζια. Θα το κρατήσω και να στο κάνω κάτι πλακάκια στην μουσαφή. Ρε μαλάκα όλη την ώρα που γιατί το προσβάλλει συνέχεια. Δεν φτάνουμε και την καλοσύνη και μας ταΐζει και μας ποτίζει. Συγγνώμη δηλαδή ρε μαλάκα, γιατί μου πρέπει να το φάω. Ένα σχέδιο εξόντωσης είναι. Μία που δέρνει. Το δεν είναι, δεν το φάω. Κοτόπουλο είναι. Ένα κοτόπουλο είναι ρε φίλε. Όχι, δεν θέλω. Θα το φας. Μπορώ να το φάω, ξέρω εγώ. Ωραία. Είναι που δεν σας αρέσει πάντως. Είναι που δεν σας αρέσει εσένα. Κρατάω λίγο. Τώρα το κουμπά. Όχι, όχι μέσα το κουμπά, το θέλουμε για την άλλη φορά. Δεν τον θέλεις την άλλη φορά υποτίθεται. Κάνε εδώ. Κόψε κάτι λίγο. Λοιπόν, χαιρετάω. Bye.
Είδες. Που μου λέει δεν είναι ωραία. Στα τελευταία επεισόδια έχει βελτιωθεί, φίλε, να το ξέρεις. Να της το πεις κιόλας. Το πιφτέκι με πείραξε. Τι λέμε πάντα, κάθε Πέμπτη στις 2 τα λέμε. Στις 2 με τους αγνιώματα. Άντε μαλάκα, να τελειώνουμε.